Με ρίκτα να τα βρήκαμε. Δεν είχαμε χάσει και κάτι, φίλε. Δεν ξέρω. Είχαμε ανταλλάξει 2-3 κουβέντες. Έχει περάσει καιρός από τώρα τότε. Πέρασε και δύσκολα ο μάγκας. Είχαμε κάπου με ένα κοινό, με είχε πάρει φίλο. Είχε πάρει ο φίλος μου και είχε τύχει να είναι μαζί του. Και είπαμε ένα γεια όταν ήμουν στο Ντουμπάι. Δεν έχουμε κάτι. Του είπα κιόλας δόξα τω Θεώ που το παιδί δεν έπαθε κάτι και δόξα τω Θεώ που βγήκες κι εσύ, γιατί έχει και ένα παιδί. Δεν χρειάζονται αυτά. Δεν χρειάζονται καθόλου, μάγκες. Δεν χρειάζονται αυτά να γίνονται. Μια γαμημένη ζωή έχεις. Άμα κάνεις sleep, να πάθεις κάτι τσάμπα. Είναι κακό. Να πάθεις κάτι. Γνώμη για Σάσκε. Σάσκε δεν έχω ακούσει από τότε που ήταν αυτό το I'm sorry mama. Πώς λέγεται που είχε βγάλει. Από τότε δεν έχω ξανακούσει κάποιο τραγούδι του. Οπότε δεν έχω γνώμη. Άμα ακούσω, μπορεί να είναι και καλός. Game. Κάτσε να κατουρίσουμε. Ναι ρε. Αλλά βλέπεις πόσο έχω πέσει, Come on chat. Για εδώ. W chat. Δείτε. W chat. Healthy sneakers. Yes sir. Come on. W. W bro. W, yes sir. React. React σε τι. Φτιάχνω μαλάκες. Δεν ξέρω, δεν ξέρω αν θα μπω στο πρέζι. Το έχει και ψηλοτελειωμένο, αλλά έχουμε γράψει ένα άλλο που είναι γάματα φωτιά, μάγκες, αλήθεια. Και με το Flylo θα δείτε γενικά πράγματα. Θα κάνουμε κι άλλα. Τα λέμε με το Flylo, αράζουμε. Παίζουμε και γκέιμάκια, κάνουμε και μουσική. Δεν βγάζουμε κανένα diss, μάγκες. Δεν έχω κάτι άλλο να πω πάνω σε αυτό. Τοποθετήθηκα. Μη με ρωτάτε τις ίδιες μαλάκες. Αλήθεια, δεν χαλάω τη ζαχαρίνια μου για κανέναν άλλο. Ξέρουνε και μόνοι τους. Ξέρουνε. Δεν πρέπει να χαλάς το στόμα σου. Τέλος. Δεν λέμε κάτι άλλο. Προχωράμε. Move on. Σε ποια εταιρεία είμαι τώρα? Αυτή τη στιγμή είμαι independent, μάγκες. Το τελευταίο μου release το έκανα από την Panic, αλλά το Very Rare Deluxe θα βγει από τη Minos. Τώρα μετά το Very Rare Deluxe, βέβαια, θα δούμε τι θα κάνουμε. Πού θα επιλέξουμε να πάμε, ή αν θα το κάνουμε μόνοι μας. Who knows. Who knows, bro. Το μόνο σίγουρο είναι ότι είμαστε αφεντικά του εαυτού μας και ότι βγάζουμε όποτε θέλουμε, ό,τι θέλουμε και μόνοι μας με ένα κουμπάκι upload και από distro, άμα θέλουμε, στην μπούτσα μας. Αυτό. Οπότε με μέντε θα έχει fit, ναι μάγκες, θα έχει fit. Και μάλλον θα είναι στο Deluxe. Γιατί fit θα κάνουμε σίγουρα, αλλά μάλλον θα έχουμε στο Deluxe. Δεν θέλω να λέω, γιατί κάθε φορά άμα πω κάτι και δεν το κάνω μετά, βρίσκεται τέτοιο και με γαμάτε. Δεν τηρείς το λόγο σου. Sneak Μάιο, χαχανέ του 2037 και όλα αυτά τα jokes που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια. Οπότε δεν θέλω να σας πω κάτι με σιγουριά, γιατί μετά θα μου λέτε πάλι έτσι. Με Ιβάν τι έγινε, ρωτάτε με Ιβάν τι έγινε συνέχεια. Δεν έγινε κάτι με τον Ιβάν, δεν μας βγήκε η συνεργασία απλά. Διαφωνία χαρακτήρα. Εντάξει, με τον Ιβάν είμαστε εντάξει, ο καθένας κάνει τη δουλειά του. Απλά δεν μας βγήκε, δεν είμαι και εγώ το πιο εύκολο άτομο. Ούτε και ο Ιβάν. Αν θα κατέβω στο θέρμο στο Αγρίνιο τώρα που ξεκινούν τα πανηγύρια, πολύ θα γούσταρα ρε παίχτη. Έχω να πάω από μικρό παιδί στο θέρμο. Το θέρμο είναι το χωριό μου στο Αγρίνιο. Έχω από μικρός να πάω. Παίζει να έχω να πάω 20 χρόνια στο θέρμο. Πέρναγα πολύ καλά μικρός στον ήμουν.
Και πανηγύρι, είναι φούλα αλητία ρε φίλε. Εκεί κρασιά, εφηθόδη και γυρνά σπίτι έρποντας. Έτσι. Μαλάκα γαμάνε τα πανηγυριά στα χωριά. Φούλα εκεί, σουβλάκια, κρασιά. Και στο θέρμο φίλε έχει γαμό τα πανηγύρια. Εκεί που έχει κάτι πλατάνια και κάτι κόλπα από κάτω με νερό και τέτοια. Φουλ σκαστό. Αν είναι έτσι όπως το θυμάμαι. Δεν ξέρω πώς το έχουν χτίσει τώρα. Εγώ το θυμάμαι όπως είναι. Βαριέμαι να πάω κάτω γάματα ρε μαλάκα τσάτ. Τσάτ έχω γίνει τέρμα μαλάκες. Και θα γίνω ακόμα. Μαλάκα δεν βλέπετε πως έχω γίνει από πέτρα είμαι φτιαγμένος. Στα νεφρά. Όχι ρε.